υπάρχουν κάποιες προφητείες που αναφέρονται για την Κωνσταντινούπολη και για την απελευθέρωσή της. Η άποψή σας, και αν μπορείτε να μας πείτε πότε χρονικά θα προσδιορίζετε κάτι τέτοιο. Πράγματι έχουν αναφερθεί κάποιοι Άγιοι άνθρωποι πάνω σε αυτό το μεγάλο γεγονός της απελευθέρωσης της Κωνσταντινούπολης από τον Ισλαμικό ζυγό, και αυτό είναι γεγονός, όμως θα γίνει σίγουρα, και μάλιστα από ό,τι φαίνεται άμεσα, όχι σε απότερο μέλλον, αλλά τώρα. Το καζάνι επάνω βράζει, Ρωσίας-Ουκρανίας, η εμπόλεμη κατάσταση, η οποία λοιπόν κατάσταση αυτή πράγματι βλέπουμε να διωγγώνεται. Μάλιστα άλλο ένα επιχείρημα είναι ότι πράγματι το ΝΑΤΟ αποφάσισε την μεταφορά σε πρώτη δόση 300.000 μαχητών για Ουκρανία. Σε λίγες μέρες αποφασίστηκε για 500.000 και το έχουν φτάσει στις 700.000, ότι είναι έτοιμο όλο αυτό το στράτευμα να μετακινηθεί, να μετακυληθεί προς Ουκρανία. Και μάλιστα έχουν βγάλει απόφαση επίσημη ότι εδώ ένας από τους δρόμους θα είναι η Ελλάδα, και εδώ λοιπόν θα κατεβάσουν το στρατό αυτό Πύλο, Πάτρα, που σημαίνει Ιωνία οδό, που θα φτάσει η Εγνατία για να προχωρήσει Αλεξανδρούπολη, και το άλλο θα είναι στην Ιγουμενίτσα, οι οποίοι κατευθείαν Εγνατία. Πόσο στρατός είχαν πει ότι θα πάει η Κωνσταντινούπολη? Περίπου 1,5 εκατομμύριο. Οπότε λοιπόν αμέσως έχουμε τώρα τα προεόρτια που είναι γρήγορα. Αυτό το είχαν αμφισβητήσει πάρα πολύ. Ότι ξέρεις δεν θα γίνει, δεν θα κατέβει στρατός, δεν θα... Να το, ορίστε. Ορίστε. Που τα λέγανε οι ψεκασμένοι. Πάντα αυτή η ηρωνία των τρελών, ας πούμε, που λένε σενάρια. Έρχονται τα γεγονότα. Τώρα δεν γίνεται για άλλη στιγμή χρονική. Άλλο επιχείρημα. Η Ρωσία έχει δυσκολευτεί πάρα πολύ με το θέμα της Τουρκίας, γιατί τους έχουν κλείσει τον εναέριο χώρο για Συρία. Στη Συρία υπάρχει μία μεγάλη βάση δική τους, των Ρώσων, και 2 βοηθητικές μικρότερες. Πώς θα γίνει ο ανεφοδιασμός εφόσον τους έχουν κλείσει τον εναέριο χώρο? Πώς θα γίνει ο ανεφοδιασμός που τους κλείνουν την διάβαση και μετακίνηση μέσω του Βοσπόρου, Δαρδανελίων, Ελισπόντου? Πώς θα πάνε εκεί? Οπότε λοιπόν κάποια στιγμή θα τους φέρουν στο απροχώρητο και θα πέσουν να τους διαλύσουν. Όπως είχε πει και ο Άγιος Παΐσιος, σε μία εβδομάδα οι Ρώσοι θα κατέβουν κάτω, κοντά στα Ιεροσόλυμα θα φτάσουν. Γιατί η Συρία είναι κοντά στα Ιεροσόλυμα. Αυτό εννοούσε. Οπότε λοιπόν είναι τώρα τα γεγονότα. Τώρα έχουν δυσκολεύσει τους Ρώσους, όχι μόνο οι Τούρκοι αλλά και οι άλλοι. Ο πόλεμος αυτός δεν σταματάει με τίποτα. Θα ξεχυλώσει αριστερά, όπως βλέπουμε το χάρτη, στην Ευρώπη. Φιλανδία για παράδειγμα θα καταστραφεί με πυρηνικά, το είχε πει και ο Ιωσήφ ο Βατοπεδινός. Θα γίνει στάχτη, βεβαίως, στάχτη θα γίνει. Οπότε από τα πυρηνικά των Ρώσων. Λοιπόν, οι Ρώσοι ήδη έχουν αναφερθεί σε αυτό, ότι θα πέσουν πυρηνικά μικρής εμβέλειας, έτσι, γιατί πλέον έχουν έρθει σε αδιέξοδο, και έτσι δεν είναι για να πούμε ότι ξέρεις αργότερα θα γίνουν τα γεγονότα. Τώρα. Ο Θεός να μας φυλάει δηλαδή.
Βεβαίως, μπήκαμε σε δύσκολες. Βέβαια. Δηλαδή μιλάμε για τρίτο παγκόσμιο ήδη. Βεβαίως. Με τα λεγόμενά σας δηλαδή. Βεβαίως. Ήδη έχουν στείλει οι Γάλλοι. Έχουν στείλει οπλισμό οι πάντες πάντως. Έτσι. Όλοι τους έχουν στείλει οπλισμό. Και πυρομαχικά, ξέρω εγώ τι, πυράβλους, πράγματα. Λοιπόν. Και η Αμερική, σαν ΝΑΤΟ, εντάξει. Αλλά και οι άλλες χώρες. Έτσι. Αγγλία, Γαλλία, Γερμανία, κυρίως αυτές με την Αμερική. Λοιπόν, πλησιάζουν τα γεγονότα. Γρήγορα, ευτυχώς βέβαια, γιατί δεν πάει άλλο. Και εδώ η αποστασία έχει φτάσει στο απόγειο, δεν πάει άλλο. Πιάσαμε πάτο, λέτε. Βεβαίως, οικονομικά δεν πάει άλλο, όπως και να το πάρεις δηλαδή, έτσι, σφαιρικά το γεγονός, δεν πάει άλλο. Δεν έχει για άλλη χρονική απόσταση κλπ. Η Αλεξανδρούπολης οπωσδήποτε θα πάθει πανολεθρία, γιατί είναι κόμβος διακίνησης, έτσι. Πριν που είπα ότι Πύλο, Πάτρα, Ιγουμενίτσα, είπε το ΝΑΤΟ το ίδιο, όχι η Πειραιά. Για ποιο λόγο? Γιατί εκεί είναι η Κόσκο, που είναι κινεζικών συμφερόντων, για να μην μεταφέρουν πληροφορίες τι κατεβάσανε κλπ. Έτσι. Γι' αυτό στις άλλες τρεις πόλεις που είπαμε, επίσημες ανακοινώσεις του ΝΑΤΟ. Έτσι. Ακούγονται πολύ ακραία αυτά τώρα τα σενάρια, αλλά λέτε τώρα εσείς ότι είμαστε κοντά σε αυτά. Βεβαίως. Άμεσα, γρήγορα, φαίνονται εκ των πραγμάτων. Δεν σταματάει ο πόλεμος, αυτός ξεχυλώνει. Δεν είπε ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός, θα κατέβουν οι Ρώσοι κάτω? Πότε θα κατέβουν? Αργότερα? Τώρα που τους δυσκολεύουν. Από πάσης πλευράς. Το ΝΑΤΟ είναι αποφασισμένο. Βέβαια, έτσι, σκάβεις το λάκκο του αλούνου, θα παίζεις μέσα. Θα καταστραφούν όλοι αυτοί, όλες οι χώρες που θα λάβουν μέρος εναντίον της Ρωσίας, δεν θα περάσουν καλά. Έτσι, να εξηγούμαστε. Θα είναι πολύ δύσκολα. Τώρα θα μιλάμε για ένα πυρηνικό ολοκαύτωμα. Και αυτό θα είναι ολέθριο για όλο τον κόσμο. Όχι πυρηνικά με την έννοια αυτή που γνωρίζουμε στη Χιροσίμα, εκτός από την περίπτωση της Φιλανδίας, γιατί θέλουν να κάνουν εκεί πέρα μεγάλη βάση πυρηνικών. Ναι, αλλά η Φιλανδία με την Πετρούπολη είναι μόλις 60 χιλιόμετρα. 60 χιλιόμετρα, σε δευτερόλεπτα έχει πάει πύραυλος στην Πετρούπολη. Δίπλα η Μόσχα. Οπότε οι Ρώσοι, λες, Γέροντα, δεν θα αφήσουν κάτι. Δεν με τίποτα. Το έχουν δηλώσει απερίφραστα και αποφασιστικά. Δεν υπάρχει περίπτωση. Έτσι. Το ίδιο θα καταστραφούν και οι γύρω χώρες. Η Πολωνία θα πάθει πολλά. Έτσι. Η Ρουμανία θα πάθει πάρα πολλά. Η Ρουμανία. Θέλουν να κάνουν τη Ρουμανία, καινούργια απόφαση του ΝΑΤΟ, εκεί να βάλουν τη μεγαλύτερη βάση της Ευρώπης. Και να που κάποιοι ασκητές Άγιοι της Ρουμανίας μου το έχουν πει κατ' επανάληψη εδώ, περαστικοί Ρουμάνοι προσκυνητές, ότι το Βουκουρέστι θα καταστραφεί από τους Ρώσους. Έτσι. Και τους ρώτησα τότε όταν μου το είπαν την πρώτη φορά, λέω συγγνώμη, υπάρχει αμερικάνικη βάση στο Βουκουρέστι? Ναι. Εάν θέλετε κι εσείς να ταξιδέψετε γρήγορα, πηγαίνετε να κατοικήσετε δίπλα, ακριβώς στο όριο της βάσης με τα έξω, για να ταξιδέψετε κι εσείς γρήγορα. Γιατί είμαι σίγουρος ότι θα δημιουργήσουν πρόβλημα στους Ρώσους και σίγουρα οι Ρώσοι δεν θα μείνουν έτσι. Είναι αποφασισμένοι οι Ρώσοι για όλα τώρα. Έτσι. Και τα ταξίδια αυτά που έκανε ο Πούτιν, Κίνα, Βόρεια Κορέα, τώρα συνέπραξε και στο Βιετνάμ. Και το Βιετνάμ είναι εναντίον του ΝΑΤΟ, έτσι, οπότε συνασπίζονται. Τι λέει η Αποκάλυψη? Ότι θα καταστραφεί αυτή η πόρνη, η Βαβυλώνα, η μεγάλη. Ποια είναι η πόρνη αυτή? Η Αμερική.
Για ποιο λόγο τα λέει εκεί πέρα? Λέει εκεί πέρα με απλά λόγια ότι μέθησαν οι άνθρωποι με τις πορνίες της. Hollywood δίδαξε πορνεία, μοιχεία, σατανισμό, ομοφιλοφιλία, λεσβιασμό, κτηνοβασία, φόνους, ό,τι διαστροφικό. Και ο διάβολος έχει τα δικά του άγια εναντίον των αγίων των δικών μας. Τι λέμε εμείς? Τίμιο ξύλο, άγιο ξύλο. Τι λέει ο διάβολος? Hollywood, άγιο ξύλο. Το βλέπουμε. Ό,τι εναντιώνεται στο Χριστό και στην πίστη μας υπάρχει και από την άλλη πλευρά. Να, τι σημαίνει Hollywood. Ηρωνικό είναι εναντίον του Χριστού και της πίστης μας. Αλλά λέει και κάτι άλλο, ότι μέθησαν με τα αίματα των ανθρώπων του Θεού. Μέθησε αυτή η Βαβυλώνα, η πόρνη. Μέθησε. Λοιπόν, τι βλέπουμε τώρα? Βάλανε χριστιανούς να σκοτώνουν χριστιανούς. 1962. Πηγαίνουν οι Ρώσοι. Κακός. Κάτω, Κούβα. Να βάλουν πυράβλους. Καλά τους λέει η Αμερική. Εδώ ήρθατε. Στα 200 χιλιόμετρα από τα σύνορα. Φύγετε, αλλιώς θα γίνει ο τρίτος παγκόσμιος πόλεμος. Ευτυχώς επικράτησε η λογική, έφυγαν. Αλλά τώρα που τα άλλα τέρατα θέλανε να βάλουν βάση του ΝΑΤΟ, ακριβώς σύνορα Ρωσίας-Ουκρανίας. Κάτσε εδώ, τι κάνετε? Φυρί το πάτε να ξύνετε την μύτη της αρκούδας? Με ρωτούσαν, ποια είναι η γνώμη σας για τον πόλεμο? Μάλιστα, να σας πω. Στη γη υπάρχουν πολλά άγρια ζώα. Σε αυτή τη ζούγκλα, τη γη, πολλά άγρια ζώα. Λιοντάρια, τίγρης, λεοπαρδάλης, αρκούδες και λοιπά, και φίδια, τα οποία σκοτώνει είτε με το δηλητήριο είτε με τη δύναμη. Βάλτε τώρα σε αυτά τα φιλοπόλεμα κράτη, βάλτε λοιπόν και ένα άγριο ζώο. Στην Αμερική θα βάλουμε το λιοντάρι. Θέλει να είναι ο βασιλιάς της ζούγκλας. Στην Ρωσία θα βάλουμε την αρκούδα. Και λοιπά και λοιπά. Μοιράστε εσείς τα υπόλοιπα. Έτσι. Οπότε λοιπόν ο ένας να φάει τον άλλον. Και εδώ μου κάνει τρομερή εντύπωση. Έβλεπα τα χελιδονάκια, είχε εδώ 2 φωλιές. Λοιπόν. Αλλά αντιπαλότητα στη φωλιά, τα μικρά, τα νεογέννητα, το ένα να σπρώχνει το άλλο, ποιο να φάει περισσότερο, καπέλωμα. Λοιπόν, κάποια στιγμή από το σπρώξε, πάπε έπεφτε ένα κάτω, σκοτωνότανε. Έρχεται μια μέρα ένας γλάρος, είχε ένα ήρεμο προσωπάκι, του βάζα και έτρωγε. Κάποια μέρα έβαλα λίγο παραπάνω φαγητό, εμφανίζονται 10 γλάροι. Επίθεση! Επίθεση εκεί πέρα. Λοιπόν, ο ένας εναντίον του άλλου. Και μάλιστα με δυνατά τσιμπήματα, όχι αστεία. Προχθές βγαίνω να ταΐσω τον γλάρο, λοιπόν, αλλά είχε δυνατό αέρα. Του έβαλα, πάει να φάει, έρχεται ένας γλάρος. Αφήνει το φαγητό, τρέχει για τον άλλο να τον διώξει. Έρχονται άλλοι 2-3, να γίνεται μια μάχη. Ο αέρας παίρνει το φαγητό και το πέταξε μακριά, το σκόρπισε. Δεν έφαγε κανένας. Και δεν έφαγε κανένας. Αυτό γίνεται σαν εικόνα σήμερα. Όλοι να φάνε, το περισσότερο, το όλο. Άσε και τον άλλο να φάει λίγο. Όχι, θα τα φάω όλα εγώ. Θα τα φας όλα εσύ? Ορίστε. Δεν θα φάει κανένας. Αυτό θα γίνει εδώ πέρα τώρα. Δεν θα φάει κανένας. Όλοι στενοχωρημένοι θα είναι, όλοι θλιμμένοι και όλοι κατεστραμμένοι. Δεν χρειάζεται προφητεία. Δεν χρειάζεται να είσαι προφήτης. Απλή λογική.
Το βλέπεις τι έρχεται και τι θα γίνει. Και κοντά σε αυτές τις σκέψεις θα το πληρώσει όλος ο κόσμος. Όλος ο πλανήτης. Όλος ο πλανήτης. Δυστυχώς. Και ξέρετε, ο παραλογισμός που είναι ότι τους ενοχλούν τα αέρια των αγελάδων. Αν είναι δυνατόν. Και το λένε επίσημα. Και θέλουν να καταστρέψουν τα ζώα. Καλά. Γιατί, για ποιο λόγο? Πειράζουν το όζον. Σοβαρολογείς. Τα αεροπλανοφόρα σου δεν πειράζουν την ατμόσφαιρα, το όζον. Που είναι αεροπλανοφόρα πυρηνικά, υποβρύχια πυρηνικά, πλοία με πυρηνική ενέργεια, με πυράβλους με πυρηνικές κεφαλές. Αυτά δεν πειράζουν τα αέρια των αγελάδων. Από εκεί να καταλάβεις σατανική εποχή. Θέλεις να μάθεις το μέλλον, πού σε πηγαίνουν, τι θέλουν να σου κάνουν? Ορίστε, βλέπε Eurovision. Τι εδώ και 3 χρόνια δίδαξαν, ομοφιλοφιλία, λεσβιασμός και λοιπά, όλη αυτή η κατάσταση. Λοιπόν, και σατανισμό. Οπότε, ιδιαίτερα φέτος, ήταν πιο έντονο αυτό. Ένα αντίχριστο πνεύμα, εντελώς, πάνω σε ένα σταυρό τραγουδούσαν οι τραγουδιστές. Πάνω σε σταυρό. Και όχι μόνο αυτό, αλλά είχε και μία σατανική τελετή. Οπότε τι σου περνάει το μήνυμα? Εμείς θέλουμε να σε πάμε εκεί. Τώρα... Τραγουδούσαν πάνω σε σταυρό, εννοείται ότι πατούσαν το σταυρό. Βεβαίως. Αυτό. Ναι, εμφανέστατος, μεγάλος σταυρός. Έτσι. Εκεί είναι να δεις μόνο κάποιες φωτογραφίες. Μην ακούσεις κείμενο, ούτε κι εσύ. Δεν χρειάζεται. Φαίνεται. Εκ των πραγμάτων. Ο κόσμος ήρθε σε απόγνωση. Βλέπουμε καθημερινά. Έχει έρθει σε απόγνωση. Τι θα λέγατε σε αυτούς τους ανθρώπους? Αυτοί που δεν πήγαν να ψηφίσουν δεν πρέπει να μιλάνε πρώτα απ' όλα. Μα βγάζουν αποτελέσματα. Δεν πειράζει να πας εκεί να κάνεις τη διαμαρτυρία σου, να δούνε ότι τα κουκιά δεν είναι 2, αλλά είναι 12, 22 κλπ. Να υπάρχει η διαμαρτυρία και να έχεις τη συνείδησή σου ήσυχη και αναπαυμένη. Έλεγε ο Άγιος Παΐσιος. Οι χριστιανοί βαριούνται και να πάνε να ψηφίσουν ακόμα. Γιατί λένε κάποιοι ποιον να ψηφίσουμε. Είχε αυτή τη φορά και ένα κόμμα που μίλαγε και για το Χριστό. Δεν θες εκείνο? Κάνε τη διαμαρτυρία σου σε ένα άλλο κόμμα, αφού τόσο πολύ δεν θέλεις να υποστηρίξεις εκείνο εκεί. Μάλιστα, κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, αλλά πας και ψηφίζεις πάλι έναν από τους 3 που σου διέλυσαν την Ελλάδα, δεν έχεις μυαλό. Καλά να τα πάθεις. Άλλωστε και ο νυν πρωθυπουργός σου το είπε. 2024 είμαστε, έτσι, για να ξέρουμε ποιον λέμε. Λοιπόν, Ιούνιος του 2024 είναι τώρα που μιλάμε. Ξέρουν, δεν θέλω να αναφέρω, μη λερώσω το στόμα μου, μην αναφέρω το όνομά του. Αλλά τι σου είπε? Ήταν ειλικρινής. Πού το είπε? Στην Ευρωπαϊκή Ένωση, πριν τις εκλογές. Είπε ότι θα πολεμήσει το ρατσισμό, εξαρτάται ποιον θεωρεί ρατσιστή, αλλά τέλος πάντων, το ρατσισμό, τον νατιβισμό. Και μετά τις εκλογές τι είπε πάλι στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Στα αγγλικά, έτσι. Λοιπόν, ότι το πρόβλημα της Ευρώπης είναι ο ρατσισμός, ο νατιβισμός. Ποιος είναι ο νατιβιστής? Native είναι ο γηγενής. Αυτός που φύτρωσε σε μια χώρα, που είναι οι προπάποι, οι παππούδες του, οι γιαγιάδες του, ο πατέρας του, η μάνα του, τα αδέρφια του, οι αδερφές του και πιθανόν και τα εγγόνια του. Οπότε λοιπόν, εκείνο εκεί που βλέπουμε τι είναι, ότι σου το είπε, θα σε πολεμήσει και έτσι θα σου τα πάρει όλα και θα βγει αληθινός πάλι ο Άγιος Κοσμάς ο Τελός. Θα ξυπνήσετε μια μέρα και δεν θα έχετε τίποτα. Αυτό σας έχει κάνει. Έχει εκποιήσει τη χώρα.
παίρνει ένα δάνειο 100.000 ευρώ, έτσι είχε πάρει, του έχει φτάσει 300.000, έχει δώσει τις 250, όμως για 50.000 γιατί τον έδιωξαν κλπ. Δεν έχει δουλειά τώρα, οι τράπεζες του παίρνουν το σπίτι για 50.000 και βάζουν πλάτη εισαγγελείς, κάποιοι δικαστές και κάποιοι αστυνομικοί και κάποιοι άλλοι βάζουν πλάτη στον να τον πετάξουν από το σπίτι. Να χαίρονται το μεροκάματο που βγάζουν. Αλλά τέλος πάντων αξίζει στον κόσμο. Έτσι. Δυσκολεύονται, κάνει μία διαμαρτυρία. Από κανέναν. Άλλωστε και η καλύτερη φιλενάδα της γυναίκας του, που είναι στο γραφείο επικοινωνίας του Πρωθυπουργού, του τωρινού δηλαδή, έτσι, το είπε σε 2 συνέδρια της νεολαίας της Νέας Δημοκρατίας. Τι είπε αυτή η κυρά? Βίβιαν Ευθυμιοπούλου λέγεται, έτσι, δεν είναι κάτι κρυφό, στην ιστοσελίδα της το έχει. Λοιπόν, και λέει, και αν πατήσετε θα το δείτε, μισώ τα έθνη και τις πατρίδες. Να σου κάνω μια ερώτηση, κυρά μου, και το Ισραήλ? Μισείς και το Ισραήλ? Νοήτο. Το άλλο, τι είπε? Ότι τη συχαίνω με αυτή τη χώρα. Τα σχόλια δικά μου. Αφού τη συχαίνεσαι δεν πας από εκεί που ήρθες? Στο καλό να πας, αφού βρωμάει αυτή η χώρα. Όχι τώρα. Πάντα. Το ξαναλέω για να το καταλάβετε. Τη συχαίνω με αυτή τη χώρα, είπε. Τελεία. Όχι τώρα. Τελεία. Πάντα. Τελεία. Δείχνει μίσος. Από το 1993 και μετά ζω σε κατάσταση ναυτίας από την υποκρισία, τη θρησκοληψία, το συντηρητισμό. Συντηρητισμός είναι να πεις δεν συμφωνώ με την ομοφυλοφιλία, το λεσβιασμό, την κτηνοβασία, την αλλαγή φύλου και μάλιστα στα 15, έτσι, άλλος πρωθυπουργός που θέσπισε την αλλαγή φύλου. Να τον χαίρονται και αυτόν. Αυτοί που τον ψήφισαν και εκείνον. Λοιπόν, οπότε... Εκείνος πούλησε και τη Μακεδονία. Ναι, και με τούτον. Μαζί με τούτον. Γιατί και αυτός είχε πει όταν θα αναλάβει θα το πάρει πίσω. Αλλά δεν το πήρε. Που είχε πει όταν ανέβω και γίνω εγώ πρωθυπουργός θα αποσύρω αυτή τη συμφωνία. Σας δουλεύουνε, σας κοροϊδεύουνε. Ορίστε. Ψηφίστε τους. Συνεχίστε να τους ψηφίζετε. Συνεχίζει τη ρητορική του μίσους και μας λέει θέλω να καταστραφούν τα πάντα. Τι λες κυρά μου, γι' αυτό σας βάλανε εκεί πάνω? Για να καταστρέψετε, όχι να διορθώσετε? Αυτό αποτυπώνεται σαν ιδέα και στο φετινό Φεστιβάλ Κινηματογράφου Θεσσαλονίκης που εξέφραζαν με γράμματα της αγγλικής αλφαβήτου το εξής πρωτάκουστο. Destroy Greece. Καταστρέψτε την Ελλάδα. Και κανένας δεν διαμαρτυρήθηκε. Αυτό είναι όμοιο με το άλλο ρατσιστικό, να πεθάνει η Ελλάδα, να ζήσουμε εμείς. Από εκεί καταλαβαίνετε το τι έρχεται. Λοιπόν, συνεχίζω με την κυρία αυτή. Τι άλλο είπε? Να πέσουν οι τρούλοι από τις 20.000 εκκλησίες της επικράτειας να μας πλακώσουν. Κυρά μου, εδώ βλέπω ότι δεν έχεις μια σφαιρικότητα, έτσι, αλλά ειδικεύεις το πράγμα. Μόνο εναντίον των χριστιανών. Έτσι. Γιατί όχι να μην πέσουν οι τρούλοι σύμφωνα με αυτό που λες, έτσι. Λοιπόν, γιατί δεν μου αναφέρεις εκεί πέρα και συναγωγές και τζαμιά κλπ. Γιατί ειδικεύεις μόνο για εκκλησίες? Να γλιτώσει ο πλανήτης από έναν άχρηστο λαό. Τελεία. Τέλος. Θαυμαστικό. Πάλι μίσος. Με μίσος τελειώνει. Άχρηστοι είσαστε. Σας το είπε. Και την έχετε ακόμα εκεί. Παρόλες διαμαρτυρίες δεν την κατέβασε. Δεν την έβαλε στην άκρη. Ο νυν πρωθυπουργός. Βέβαια. Σε ποια θέση είναι αυτή η κυρία? Είναι στο γραφείο επικοινωνίας του Πρωθυπουργού.
Που σημαίνει δηλαδή είναι μια ομάδα ανδρών γυναικών οι οποίοι λένε στον Πρωθυπουργό τι θα πει ή τι να προσέξει να μην πει. Δηλαδή, του ανοίγουν το κουτί, του βάζουν την κασέτα, το κλείνουν, το κλειδώνουν και αρχίζει αυτό. Τι έχει κασέτα μέσα. Αυτό. Και πάμε στο άλλο μήνυμα αυτής της κυράς που λέει ότι οι άνθρωποι δεν πρόκειται να ελευθερωθούν προτού ο τελευταίος βασιλιάς στραγγαλιστεί. Ωραία λέξη, πω επίπεδο, Λοιπόν, με τα έντερα, για να έχεις έντερα κυρά μου, πρέπει να έχεις ξεκυλιάσει, έτσι. Φανταστείτε επίπεδο, επαναλαμβάνω. Με τα έντερα του τελευταίου παπά. Γιατί όχι του τελευταίου ραβίνου ή του τελευταίου χότζα ή του τάδε γκουρού. Αυτές είναι δεν πάμε καλά. Τώρα. Αυτές είναι δηλώσεις επίσημες. Υπόθηκαν αυτές οι δηλώσεις. Υπόθηκαν και παραϋπόθηκαν. Υπάρχουν στην ιστοσελίδα αυτινής. Για να καταλάβετε, ο ένας ο πρωθυπουργός είπε θα σας πολεμήσει και οι άλλοι που βάζει πλάτη στον πρωθυπουργό είπε το τι έχετε να πάθετε. Απίστευτα, πραγματικά ακούγεται συγκλονιστικά αυτά. Βεβαίως. Έτσι. Αν είναι αλήθεια, αλλά εφόσον κοιτάνε οι άνθρωποι μόνο πορνό, τι να κάνεις. Σύμφωνα με τα έργα σας, έτσι όπως τρώνετε θα κοιμηθείτε. Έτσι στρώσατε, έτσι θα κοιμηθείτε. 3 εκατομμύρια θα μείνουμε. 3 εκατομμύρια θα μείνουμε. Και δεν το είπε κάποιος Παπαδάκος και αυτό, είπε ο ίδιος ο Θεός. Τι είπε στο Σινά, μετά το Σινά, ότι αν ακούσετε τις εντολές μου, θα φάτε τα αγαθά της γης. Η συγκομιδή του Σίτου μέχρι τη συγκομιδή των σταφυλιών. Η συγκομιδή των σταφυλιών μέχρι τη συγκομιδή του Σίτου. Για να δείξει εφορία. Οι πόρτες των σπιτιών σας ανοιχτές. Δεν θα έχετε εχθρούς. Άγρια ζώα δεν θα σας πειράζουν κλπ. Εάν αρχίζουν οι εκπτώσεις από εσάς, θα αρχίσουν και από εμάς. Εδώ ο δρόμος. Αρχίζει πρώτη παρέκκληση. Κατεβαίνουν αυτά, δεν πειράζει. Λοιπόν, συγκοινωνούν τα δοχεία κατά κάποιο τρόπο. Εσύ το επιλέγεις. Λοιπόν, ο Θεός είναι σαν τον καθρέφτη. Του γελάς, σου γελάει. Του θυμώνει, σου θυμώνει. Δεν αλλοιώνει ο Θεός τις διαθέσεις του απέναντι σε εμάς. Εμείς αλλοιώνουμε τις διαθέσεις μας απέναντι στον Θεό. Ο Θεός πάντα σε θέλει σωθήνε. Και εις επίγνωσιν αληθείας ελθήν. Επανέρχομαι. Δεύτερη παρέκκληση, ακόμα πιο κάτω. Τρίτη παρέκκληση, που φαίνεται ότι είναι εντελώς αντίθετα. Λοιπόν, εκεί τι λέει, ο λιγοστούς ποιήσω ημάς. Θα σας κλαδέψω αριθμητικά. Το βλέπεις, βλέπεις τι λέει. Θα σας κλαδέψω αριθμητικά. Άρα δεν το λέει κανένας Παπαδάκος, κανένας άλλος. Το είπε ο ίδιος ο Θεός. Και αυτό έρχεται και εδώ στην Ελλάδα. 3 εκατομμύρια, όπως είπε η πατήρα Αμβρόσιος, ένας άλλος Παπασοφρόνιος, λοιπόν 102 ετών πέθανε και έκλαιγε στο τέλος ζωής του, πάρε με Παναγία μου, μανούλα μου, έτσι την έλεγε την Παναγία μας, πάρε με μανούλα μου, δεν θέλω να δω αυτά που έρχονται. Πέθανε πριν 3 χρόνια. Αλλά δυστυχώς δεν θα θέλαμε να είναι έτσι η κατάληξη, αλλά μη φοβάστε. Μετά αφού φύγει το μολυσμένο αίμα, θα μείνουν ό,τι μείνουν και θα αναβιώσει η Ορθοδοξία. Έτσι, με την απόκτηση της Κωνσταντινούπολης, όπως είπε και ο Άγιος Παΐσιος, 30-35 χρόνια θα λάμψει η Ορθοδοξία σε όλη την οικουμένη. Θα σε τραβάνε, πες μας για το Χριστό. Πες μας για το Χριστό. Λοιπόν, και μετά θα αρχίσει η μεγάλη κάμψη μέχρι να πάμε στην εποχή του Αντιχρίστου που τελειώνει. Και η εδώ ζωή. Είναι σημαντικό ο κόσμος να μετανοήσει. Εάν μετανοήσει ο κόσμος θα αλλάξει η εικόνα. Αλλά για να μετανοήσει πρέπει να αναλάβει τις ευθύνες του και να πει εγώ φταίω, δεν φταίει κανένας άλλος. Συγχώρεσέ με Θεέ μου, συγχώρεσέ με, εγώ φταίω, σε παρακαλώ συγχώρεσέ με. Λοιπόν,
να έχει ένα πνευματικό, να πάει να κάνει εξομολόγηση, να πηγαίνει να εκκλησιάζεται συχνά, ανελιπώς και όταν πει ο πνευματικός να κοινωνάει. Μόνο έτσι θα αλλάξει η κατάσταση. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος.